Θέλησε όλα να είναι παρόν. Είδε και είπε το πάτερ ημών. Με κοιτάει και δεν λέει ούτε λέξη. Δεν με πλησιάζει, πως ακόμα θα αντέξει. Πίνω ένα ποτό λιγάκι για να ξεχαστώ. Αν δεν έρθει μία δεν θα πάω 100. Μοιάζεις με κακό παιδί κι η μαμά μου μου είπε να μην πάω προς τα εκεί. Θέλεις μόνο πρόσωπο.